Ήταν και οι δύο σφιγμένες και γύρισα πίσω. Θα πάρουμε. Όχι, μπορείς. Εντάξει. Ωραία. Αν υπάρχει survive, εγώ θα την κάνω μπορώ. Αν κάνει survive, σε φάση. Μπρο, πώς να σε κάνω revive. Αν έχεις αντιφάλει. Δεν έχω, αφού δεν μπορώ να σε κάνω revive. Δεν μπορώ να το κάνω revive, δεν το κάνω. Όχι. Μπρο, που είσαι καν, δεν σε βλέπω καν. Ωραία, εσύ διαλέγεις την πόρτα, έλα. Έχεις τις πόρτες μπροστά σου. Εσύ διαλέγεις, καλέ μου φίλε. Επόμενη πόρτα. Εδώ. Επόμενη πόρτα. Εδώ. Πέσα. Ανκα. Εντάξει. Να σου δείξω κάτι. Επόμενη πόρτα. Περίμενε. Έχω κάτι περίεργο σταυρού. Τι είναι αυτό? Τώρα. Σε φάση. Είναι βόμβες, είναι βόμβες. Τώρα. Κάνε μονομαχία. Δεν ξέρω. Έλα ρε φίλε. Θα κοιτάξω. Λοιπόν, μιας που τώρα κατάλαβες ότι έχω τους άντρες, κάτσε να δώσουμε. Μπρος, γιατί Greg. Είμαι ο Θεός, ξέρεις. Hey. Κάτσε να Τι έγινε, μπρο, έγινε έκρηξη. Εσύ σκότωσες τον εαυτό σου, ενώ εγώ δεν πέθανα. Χαχα. Κάτσε, περίμενα. Σε έχω στο χέρι μου. Ναι, νομίζω μετά από αυτό όλοι ξέρουν πως έχει admin panel. Καλά, τόση ώρα πριν αρχίσουμε καν. Απλά είπα ότι θα σε τρολάρω. Αυτό είναι όλο το βίντεο. Όλο το βίντεο. Έλα, μπες σε μια ντουλάπα όταν σου πω. Ντουλάπα, δεν έχει καν ντουλάπα. Πέθανες. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Bye. Ρε, δεν ήταν. Παιδιά. Άρα, πού είσαι καν, έχεις πεθάνει. Τι? Έχεις πεθάνει. Ναι. Okay. Μπρο, όμως το παιχνίδι τι έχει φτάσει. Μπρο, εσύ με τρολ. Κι άλλα. Τώρα μπρο, δεν έχει admin panel, αλλά δεν γίνεται να μου έρχονται όλα αυτά. Μπρο, τι εννοείς. Μπρο, τι εννοείς. Περίμενε. Ένας άγγελος. Κάτσε και δείξω τους στόχους. Μπρο, γιατί. Πού είναι να πεις τους Έλα Μπρο, ρε φίλε. δεν θα σου κάνω κάτι. Έρχομαι, είναι ο Πίντε, τι κάνετε. Let's go! Παιδιά, έχει admin panel. Κοίτα τι κάνει. Admin. Κοίταξε τι admin. Τώρα. Το όπως είναι δίπλα. Ο Μπρο μόλις το κατάλαβε. Wow! Παιδιά. Γιατί πάει ξανακρεφεί. Τότε Μπρο, θέλεις God mode. Τι. Περίμενε. Έχεις God mode. Τώρα δεν μπορείς να πεθάνεις. Τέλειο. Nice. Nice. Πάμε τουλάχιστον να το τερματίσουμε. Να, για να δεις το ending. Παιδιά, μας έπαιξε. Μπρο,
παιδιά, ό,τι και να πάει, απλά προχωράμε. Μπρο με τρόλαρι και το πιστέψω τόσο πολύ ρε, δεν γίνεται. Ό,τι και να γίνει προχωράμε, δίκαια. Σπίτερ. Άσε ναι. Λοιπόν, Γιάρα. Μπορώ απλά να πέρασε από μέσα μου. Εδώ, όχι, ναι εδώ. Ακολούθα. Είναι δωρεάν το admin panel. Φυσικά καλέ. Ναι. Ναι. Δεν είναι καν αυτό. Αλλά Roblox έβαλε μπρο, αλλά τέλος πάντων. Θέλω. Έχω κάτι. Το πόδι μου. Πάμε. Πάμε, δεν μασάμε, πάμε. Δεν μασάμε. Σε φάση μου κάνει disconnect. Τώρα δεν πάμε. Δεν μπορώ, δεν μπορείς. Θα σου πάνω από το παιχνίδι. Ναι. Μπορεί να χακάρεις. Εδώ. Μπρο, γιατί τόση ώρα με τρολάρεις και δεν το έχω καταλάβει. Όχι εκεί, όχι εκεί, όχι εκεί. Μπρο, Εδώ. εδώ πέρα. 96. Έλα ρε φίλε. 97. Άντε πάλι. Ρε μπρο, δεν το βλέπεις. Είναι κάτω στο πάτωμα, ρε, κοίτα λίγο. Φαίνεται σαν αυτά εδώ. Οκ. Δεν έχω πει. Τι ποδόσου. Ωραία, δεν το έχεις βρει κι άλλο εδώ. Και αυτός μου το άδωσε μετά. Ναι. Εγώ πάω να το τερματίσω, δεν μπορώ άλλο. Μπρο, περίμενε. Δεν μπορώ άλλο, με έχει τρολάρει, δεν μπορώ. Κοίτα πόσο μπαταρία έχω, 5%. Φόρτισέ το, μπρο. Επιτέλους θα το τερματίσω. Εδώ τώρα όχι. Περίμενε, μην άνοιξεις ακόμα το level. Ωραία. Τώρα το ανοίγουμε, είσαι έτοιμος. Και θα τρέξουμε από εκεί. Θα το τερματίσουμε. Ναι, απλά τρέχα. Βασικά δεν χρειάζεται καν να τρέξει. Αχ, έλα λίγο εδώ. Εντάξει, μην νοιάζει, έλα λίγο εδώ. Έλα λίγο εδώ, μπρο. Έλα λίγο εδώ. Δεν είναι, απλά... Περίμενε. Γίνεται κάτι με admin σε αυτό. Θα το βγάλω. Να πιέζει το κόλλα. Τέλος πάντων, αν πας εδώ κάτω, υπάρχει ένα μυστικό. Πού είσαι? Αν πας εδώ κάτω υπάρχει ένα μυστικό. Αλλά δεν δουλεύει τώρα, δεν το πάρουν πάνω. Είδες? Σε μένα δουλεύει και το έχω. Όχι. Απλά πρέπει να βρούμε κάποια λάθη τέτοια. Γιατί απλά δεν το κάνεις με το άλλο? Γιατί δεν μπορείς να το Βρήκα κλειδί, γιουχού. Δεν το ξέρω. Αυτό εδώ ψάχνουμε. Δεν είναι όλη χώρα. Θα κάτσω έξω. Όχι, όχι σε σένσερ, δεν πρέπει. Πρέπει πιο πολύ απλά κάτσε μέσα στο δωμάτιο. Γιατί θα πρέπει να δουλέψεις μετά. Άσε, θα σου δείξω. Βρήκα κι άλλο. Άσε τα κλειδιά, δεν χρειαζόμαστε κλειδιά. Αυτά δεν χρειαζόμαστε, κοίτα. Ο Finger. Η Finger, γιατί ρε. Τι γίνεται?
Αφού κλάνει παντού, μπρο. Κλάνει παντού. Τώρα. Δεν του κάνει κάτι. Δεν του κάνει βόμβα, σε μένα κάνει. Πέταξα μια, αλλά δεν πέταξα. Πολύ ο φιγούρ. Απλά βρες ένα ακόμα, μπρο. Είναι ακόμα, μπρο. Προδοτή αυτοκόλληση στήλη. Έχει και ντουλάψει. Μπρο, βλέπει το τελευταίο. Μπρο, πετάξε μια βόμβα και βγήκε μπύρες και τράματα. Καλά, το καλό είναι πως μου κάνει gift V-Bucks, Robux. Πήγαμε στο πλήσιο 180. και μου έκανε 180. Όχι, δεν είναι για πάνω. Βασικά μπορεί να είναι πάνω. Όχι, δεν είναι πάνω. Με ποια με τα δύο. Ξέρω που είναι το τελευταίο. Δεν με δείχνει, είναι καλά. Πάει και πάει. Τώρα με τη μία. Να το πατήσω αυτό το παιδί. Super Vitamin. Πού δίνεις και το άλλο vitamins για να κάνω αυτό που μου είχες πει την άλλη φορά? Δεν υπάρχει καν άλλο vitamin. Μπρο, Απλά. κοίτα λίγο τι θα γίνει. Κοίτα λίγο τι θα γίνει. Κοίτα λίγο. Εδώ το. Ναι. Εδώ κοίτα. Κάτι το φεράτινο. Στο τέλος ήταν Ωραία, το τώρα βαρετό εδώ. αυτό το βίντεο. Όχι, δεν είναι. Άκουσα με. Κάτσε να φτιάξω το puzzle. Εδώ πέρα φτιάχνει το puzzle ο φίλος μας. Εγώ χάθηκα. Φυσικό. Μάριος. Απλά πήγαινε στο δωμάτιο που είναι εκεί που πρέπει. Στο κάτω-κάτω. Ναι, εκεί που ήμασταν πριν. Ναι, εγώ δεν στο κάτω. Όχι εκεί, μπρο. Τέλος πάντων, παιδιά, κοιτάξτε πόσο καλά παίζω τώρα σε φάση. Να τους κάνω εγώ αυτό το πράγμα. Όχι, μην πατάς κάμια βλακεία. Μην πατάς βλακίες, μπρο. Οκ. Μπρο, τι πάτησες τώρα. Εδώ πέρα κάνουμε το puzzle, παιδιά. Ναι. Εδώ πέρα κάει και ο φίλος μας. Πάμε. Δεν ξέρεις. Εμένα. Όσο ξέρω. Έχω 2%, παιδιά. Γρήγορα να φύγει. Κάνει λίγο, κάνει. Ξεφύγει σου λέω η κατάσταση τώρα. Έλα, πάρ' το. Και βγήκε και λέει με ένα ροδάκι μου έξω, λέει και τσόκο δίνει άβολο το ροδάκι μας. Πού είσαι, Μάσο? Μπρο, what? Α, το αυτά. Γαμόζο λέει είναι άβολο αυτό το ροδάκι. Ωραία. Τώρα πάμε στο δεύτερο. Συγγνώμη που το κάνω λίγο αργά, απλά δεν είμαι το στο τέλος αυτό. Ευχαριστώ. Παμ! Άλλωστε το κάνω. Δηλαδή, κοιτάξτε, θα μπορούσε να είμαι και χειρότερο. Αυτό. Όχι, μια κρυφή πόρτα. Όχι, δεν είναι μια κανονική πόρτα που δεν ανοίγει.
βάλεις έτσι, άμα ρε δεν πάει μέσα. Έτοιμο. Θα ξαξινδώσω. Προπερίμενε. Δεν έχει κεφάλι. Κακαό. Φωτιά, κάψε με και Ωραία, τώρα πάμε στο επάνω, εντάξει. Απλά πάμε πάνω. Πάνω, περίμενε να μπω πρώτος. μπήκα εγώ πρώτα. Εντάξει, περάσω. Μην λες χάχα, θα το μετανιώσεις αυτό. Κάτσε, πάω στο admin panel, πατάω figure elevator, click. Εντάξει, δεν θα το κάνω αυτό, απλά γίνεται από το κάθε βίντεο. Τέλος πάντων. Και να μαντέψεις τώρα ο Finger θα έρθει πάνω και θα μας χτυπάει και θα κάνει Όχι, απλά κοίτα πάνω, απλά κοίτα το κάτω. Τόσο. Το έχεις ξαναπέξει. Πετάμε, ναι. Continue run. Πάτα continue run. Πάτα continue run. Πάτα continue run. Πάτα continue Δεν run. μου βγάλει καν τέτοιο κουμπί. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό τελικά δεν ήταν τόσο Μπρο, αφού βίντεο. πήγε στο lobby, φυσικά. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό δεν ήταν τόσο βίντεο, ήταν περισσότερο live. Εύχομαι να σας άρεσε και πάρα πολύ. Όχι, δεν πλάκα. τελείωσε. Ο Δεν Bro τελείωσε. Controller, ρε. Πάμε στο mines. Τι λες, ρε. Λακίζει, λες. Δεν Γιατί τελείωσε. στο Μάι. Γιατί έχουμε admin. Και θα το δεις ξεκάθαρα χωρίς να πεταίνεις. Wow. Όμως το νόημα του βίντεο ήταν το troll. Ναι, δεν συνεχίζει. Το είπες πριν, όταν ήμουν στο troll. Αλλά θα συνεχίσουμε τώρα να το δεις εσύ και να μου πεις τη γνώμη σου αν σου αρέσει. Γίνεται να με κάνεις Καταλαβαίνεις. καλά πρώτα απλά στο τέλος για να το δω αν μου αρέσει. Όχι, αλλά μπορούμε να κάνουμε skip ένα door. Yippee. Έχω μια ιδέα. Θέλεις, αφού έχεις admin την επόμενη φορά, να το συνεχίσουμε σε άλλο βίντεο. Πες τα έχουμε και πρώτη. Τέλος πάντων, παιδιά, Νομίζω ότι... μια άλλη φορά το συνεχίσουμε. Αύριο θα το συνεχίσουμε και θα κάνουμε και το The Mines και φάγαμε και disconnect. Γιουχού! Εγώ το έκανα βασικά. Bye! Γεια σας παιδιά. Φεύγουμε αντίο καλά. Μία ώρα μπρο. Μία ώρα βίντεο. Γεια